Πολιτιστικό ένθετο. Βρισκόμαστε στο νεοεκλασσικό κτίριο στη γωνιά Κρήτης και Στασίνου, στο κέντρο της Λευκωσίας. Το κτίριο ανήκε σε γνωστή οικογένεια της Λευκωσίας, το οποίο άλλαξε πολλά χέρια και πολλές χρήσεις, όπως ξενοδοχείο, οίκος ανοχής, ταβέρνα, μέχρι τη στιγμή που πέρασε στον κρατικό τομέα. Βρισκόμαστε στην κρατική πινακοθήκη. Μαζί μας έχουμε την υπεύθυνη της κρατικής πινακοθήκης, την κυρία Σοφία Μουρούτη. Καλησπέρα, κυρία Μουρούτη. Καλησπέρα σας, κυρία Μικελίδου. Είμαστε μαζί σας σήμερα για να μας πείτε δύο λόγια για την κρατική πινακοθήκη. Πότε ιδρύθηκε η κρατική πινακοθήκη? Τον Ιούνιο του 1990 έχουν γίνει τα εγγένεια για τη μόνιμη έκθεση. Πόσα έργα αυτή τη στιγμή υπάρχουν στην κρατική πινακοθήκη? 118 έργα Κυπρίων καλλιτεχνών. Πού στεγάζονται οι υπόλοιποι καλλιτέχνες? Υπάρχει αποθήκη στην οποία κρατούμε τις διάφορες συλλογές, όπως σε διάφορα υπουργεία που διακοσμούμε, δανείζουμε διάφορα έργα σε υπουργούς για διακόσμηση των γραφείων και σε όλες τις πρεσβείες. Πόσο συχνά επισκέπτονται την κρατική πινακοθήκη σχολεία, δημόσιοι τομείς ή ακόμα και ιδιώτες? Τα σχολεία τα τελευταία χρόνια έχουν μπει για καλά στις επισκέψεις της κρατικής πινακοθήκης. Γίνεται εδώ και το εκπαιδευτικό πρόγραμμα από τη δημοτική εκπαίδευση. Κάθε Τετάρτη έρχονται παιδιά της 4ης τάξης δημοτικού και κάνουν κάποια εργασία, συγκεκριμένη εργασία εδώ με τις δασκάλες τους. Τουρίστες έχουμε σταδιακά. Σαν κρατική πινακοθήκη, ποιους στόχους έχει βάλει στην ανάπτυξη της ή αν θα γίνουν κάποια έργα? Γιατί φαντάζομαι είναι μόνη που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε κρατικό επίπεδο. Ναι, ακριβώς. Η μόνιμη έκθεση από τους 60 τόσους καλλιτέχνες που φιλοξενούμε τώρα στη μόνιμη έκθεση βρίσκονται στο συγκεκριμένο κτίριο, όμως το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού προβλέπει σε περίπου πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, περίπου 2 με 2,5 χρόνια, να ολοκληρωθεί η ανακαίνιση και να γίνει η προέκταση της πινακοθήκης σε ένα καινούριο κτίριο, στο οποίο θα φιλοξενήσει τους πιο νέους καλλιτέχνες, διότι οι νέοι καλλιτέχνες ασχολούνται με πιο μεγάλα έργα, στο οποίο θα παραμείνουν οι παλιοί καλλιτέχνες. Και οι καλλιτέχνες, από τους γνωστούς ένας-δυο καλλιτέχνες και παραπάνω, μπορείτε να μας πείτε ότι τραβούν παραπάνω το ενδιαφέρον? Διαμαντίν, Κάνθον, Κισονέργη, Λουκία Νικολαίδου. Βλέπω στις επισκέψεις που έχουμε ότι αρέσει πάρα πολλά η ζωγραφική τους. Από ό,τι έχω παρατηρήσει υπάρχουν και κάποια αγάλματα εδώ στην πινακοθήκη. Στην πινακοθήκη, εκτός από ζωγραφική, έχουμε όλα τα θέματα της τέχνης. Έχουμε και γλυπτά και κατασκευές και ζωγραφική και χαρακτικά. Έχουμε όλα τα θέματα στον εκθεσιακό. Το ίδιο υπάρχουν και όλα τα θέματα στην αποθήκη μας. Ένας καλλιτέχνης πώς μπορεί να απευθυνθεί σε εσάς για να αγοράσετε ή να προβληθεί το έργο του στην κρατική πινακοθήκη? Υπάρχει μια επιτροπή στο Υπουργείο Παιδείας που είναι για την αγορά έργων τέχνης, η οποία επιτροπή αυτή, όταν προσκαλεστεί από τις διάφορες γκαλερί που γίνονται οι εκθέσεις και επιλέγουν από εκεί για την αγορά. Για εκθέσεις υπάρχει άλλη επιτροπή που θα επιλέξει τα έργα που θα πάνε ή στη μόνιμη έκθεση εδώ που μιλάμε για την κρατική πινακοθήκη ή σε διάφορες εκθέσεις στο εξωτερικό που γίνονται κατά καιρούς. Η κρατική πινακοθήκη διοργανώνει κάποιες δραστηριότητες για το κοινό ή όχι? Πιο παλιά γινόταν και διάφορες εκθέσεις εδώ, όπως Λουκία Νικολαίδου είχαμε κάνει, το Φραγκούδι, έγιναν διάφορες. Μετά είπαμε ότι ταλαιπωρούνται τα έργα και δεν ήταν σωστό να ανέβοκατεβαίνουν συνέχεια τα έργα, να τα φεύγουμε για να γίνονται οι διάφορες εκθέσεις. Όμως τα τελευταία χρόνια έχει θεσμοποιηθεί η νύχτα μουσείων, στην οποία έρχεται πάρα πολλοί κόσμος, είχαμε μεγάλες επιτυχίες. Γίνεται την πρώτη εβδομάδα περίπου του Μαΐου, γίνεται σε όλη την Ευρώπη, σε όλα τα μουσεία της Ευρώπης. Είναι ανοιχτή εκείνον το βράδυ η πινακοθήκη από η ώρα 6 το απόγευμα μέχρι πρωινές ώρες, ανάλογα με την όρεξη του κόσμου που έχει να παραμείνει στον χώρο. Γίνεται ξενάγηση από τους λειτουργούς του Υπουργείου Παιδείας.
Κυρία Μουρούτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ.